Είστε έτοιμοι για το σημερινό αφιέρωμα? Πάμε λίγο. Kanye West. Τι κάνει ο Kanye? Το Thriller. Ο Kanye γεννήθηκε το 1977 στην Ατλάντα και μεγάλωσε στο Σικάγο. Είναι από τους πιο επιτυχημένους ράπερ που έχουν βγει μέχρι τώρα. Ξεκίνησε ως παραγωγός. Και αργότερα έγινε με τη βοήθεια. Ναι, ως παραγωγός. Και αργότερα με τη βοήθεια του Jay-Z άρχισε να γράφει στίχους, ρήμες κτλ. Και μπήκε και στο χώρο των ράπερ. Άρα κάνει και δικές τους παραγωγές. Όλα είναι δικές του παραγωγές. Όλα είναι δικές. Ναι. Σχεδόν όλα. Ξεκίνησε με το College Dropout, που ήταν το πρώτο άλμπουμ που έβγαλε, ήταν έτσι πιο προσωπικό άλμπουμ. Και συνέχισε με το αγαπημένο μου το Graduation, εντάξει, που έχει μέσα Αυτό το είναι με το ροζ Stronger. το εξώφυλλο. Ναι. Έχει κομματάρες μέσα. Homecoming, το Stronger, έχει πολύ γνωστά τραγούδια, το Good Morning, το I Wonder, είναι από τα αγαπημένα μου και αυτό άλμπουμ. Δεν υπάρχει άλμπουμ του Kanye που να μην μου αρέσει, παιδιά. Ήθελα να σας το πω αυτό. Θα βάλω να ακούσω τα άλμπουμ του και δεν θα σκυπάρω κανένα τραγούδι. Μ' αρέσει, απλά δεν έχω εντρυφήσει τόσο πολύ. Είναι νομίζω αυτός που άνοιξε τις πόρτες για αυτό το είδος ραπ στην Αμερική. Ναι, εμένα μου αρέσει που πειραματίζεται. Ναι. Πώς το βαφτίζετε αυτό το είδος ραπ? Έλατε, όντως. Πιο new age. Σίγουρα. Ναι, βάζει πολύ Ναι. άλλη μουσική. Ναι. Βγάζει πάντα κάτι φρέσκο. Ναι, ρε παιδί. Η μεγάλη του στιγμή ήταν με το άλμπουμ το My Beautiful Dark Twisted Fantasy, που θεωρείται από τα μεγαλύτερα άλμπουμ που έχουν βγει μέχρι τώρα. Έχει μέσα και το αγαπημένο μου τραγούδι, το Runaway, που εντάξει, πεθαίνω και για το βίντεο κλιπ και για το τραγούδι, είναι απίστευτο. Έχει μέσα το Blame Game, που και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Το All of the Light με τη Rihanna, πολύ γνωστό, Πολύ καλό. απίστευτο και αυτό και πολύ ωραίο βίντεο. Πέρα από τη μουσική, έχει κάνει βήματα και στη μόδα. Το έχει πάρα πολύ, κάνει εμφανίσεις πολύ έτσι, ωραίες εμφανίσεις, μοντέρνες. ναι. Γενικά δεν είναι γνωστός μόνο για τη μουσική του, έτσι. Κάνει πολλές δηλώσεις, οι οποίες, κατά καιρούς, εντάξει. Είναι τρανταχτές. Ναι, πάρα πολύ. Λίγο πολύ. Πάρα πολύ, δηλαδή ακραία πράγματα. Κάποιος έχει ακούσει κάποια δήλωσή του. Γενικά θεωρείται πολύ δημιουργικός, πρωτοποριακός, του αρέσει να πειραματίζεται. Όλοι λένε ότι είναι τελειομανής, αλλά απ' την άλλη ακούγονται και πολύ άσχημα πράγματα. Όπως? Όπως, ας πούμε, εγώ είχα ακούσει ότι είχε κάνει την τελευταία φορά συμβόλαιο με την Bianca. Με την Bianca, μπράβο. Την οποία της έλεγε τι θα φοράει, ότι θα βγαίνει γυμνή όταν βγαίνει μαζί του. Είχαν πάει κάπου, το οποίο τους έδιωξε και η αστυνομία, γιατί είχε βγει τελείως γυμνή. Ναι, το είχα δει αυτό. Ναι, Ήταν είχε κάπου γίνει ένας επίσημα. χαμός. Ναι. Γενικά Και αυτό κάνει ήταν κάτι. συμβόλαιο γάμου, ας πούμε τώρα, δηλαδή. Είχε υπογράψει ότι θα κάνεις ό,τι σου λέω. Εγώ Κάπως έτσι. πιστεύω ότι ήταν ίσως κάποια τεχνική μάρκετ